Νάντια, θα μας πεις κάποια πράγματα για σένα? Είμαι η Νάντια Φραγκίδου, μεγάλωσα στο Κιλκής. Ήρθα εδώ για ένα χρόνο να σπουδάσω χημεία, όπου εν τέλει δεν μου άρεσε πολύ λόγω των εργαστηρίων και έτσι έφυγα στην Ιταλία, όπου και έμεινα 6 χρόνια και από εκεί πήρα πτυχίο φαρμακευτικής. Πώς ήταν η ζωή στην Ιταλία? Η ζωή στην Ιταλία δυστυχώς τότε δεν την εκτιμούσα, τώρα την έχω εκτιμήσει. Τότε το μυαλό μου ήταν μόνο πώς θα γυρίσω στην Ελλάδα. Μετά γύρισα εδώ πέρα, πήγα για λίγο καιρό στην κλινική γένεσης. Πριν το γένεσης το καλοκαίρι έκανα μια άσχετη παρεμβολή, πήγα σε beach bar και δούλεψα για λίγο και μετά άνοιξα εδώ το φαρμακείο στο κέντρο το 2012 μαζί με τη στήριξη της μαμάς μου τότε αλλά και της αδερφής μου λίγο αργότερα. Μείναμε για κάποια χρόνια μαζί εδώ στο φαρμακείο και μετά ανέλαβε το φαρμακείο της μαμάς μου που είναι στο Κιλκής. Το 2023 άνοιξα το δεύτερο φαρμακείο στην Πολύχνη. Τι αγαπάς περισσότερο στη δουλειά σου? Μ' αρέσει πάρα πολύ γενικότερα που έχω καθημερινή επαφή με κόσμο. Σ' αρέσει να κάνουμε βίντεο? Πολλές φορές μ' αρέσει πολύ, πολλές φορές πλέον το βαριέμαι, αλλά τα κάνω. Είναι κάτι που πιστεύω ότι με εκφράζει γενικότερα. Το κοινό έχει δείξει μεγάλη αγάπη προς το πρόσωπό σου όμως. Το κοινό θέλουμε να δείξει ακόμα περισσότερη αγάπη. Όπως και να έχει, ευχαριστούμε πολύ για τη στήριξη και για τα καλά λόγια που ακούμε και φυσικά και για τα κακά σχόλια που ακούμε, γιατί όλα βοηθούν στο να γινόμαστε καλύτεροι. Όταν βέβαια είναι καλοπροαίρετα, έτσι. Ποιος είναι ο στόχος σου ως Νάντια? Γενικότερα μου αρέσει να εξελίσσομαι και επαγγελματικά και σαν χαρακτήρας και γενικότερα στη ζωή μου αρέσει να εξελίσσομαι. Οπότε, ό,τι καλύτερο μου έρθει σαν ιδέα ή δω και μου αρέσει, θέλω να το κάνω.